Από τις σημειώσεις που έχω, βρήκα και το εξής αξιοπαράδεκτο γεγονός. Ο μακαριστός Γέρον Γαβρέιλ, ο ηγούμενος της Μονής Διονυσίου, μου είπε μια ιστορία που συνέβη σε μια κομμόπολη λίγο πριν το Άγιο Όρος. Οι περισσότεροι πιστεύω ότι τη γνωρίζετε αυτή την κομμόπολη. Ο ηγούμενος βέβαια ήταν πολύ λιτός στη διοίκησή του. Έτσι είναι τα μεγάλα πράγματα, είναι λιτά. Μια κοπελίτσα, ονόματι Γιαννούλα, 17 ετών περίπου, είχε κάποιες οράσεις της Παναγίας και για λόγους ανεξερεύνητους για την ανθρώπινη γνώση και ιατρική, μετά από αυτό το γεγονός είχε βουβαθεί τελείως. Δεν μπορούσε να μιλήσει καθόλου, ούτε συλλαβή δεν μπορούσε να αρθρώσει. Ο ιερεύς στην κομμόπολη της Ιερισσού εκείνη τη χρονιά ήταν ο Παπαζαρίας. Αυτός τη συνέστησε την Κυριακή που ήρχετο μετά το γεγονός αυτό να κοινωνήσει. Έγινε η Θεία Λειτουργία και έφτασε η στιγμή της Θείας Κοινωνίας. Πλησίασε η Γιαννούλα και άνοιξε το στόμα της. Ο Παπαζαρίας σήκωσε την Αγία Λαβίδα με ένα μεγαλούτσικο τεμάχιο του σώματος του Κυρίου και τη στιγμή εκείνη φεύγει από το σώμα μια φοβερή λάμψη. Άστραψαν και λαμπροφόρεσαν όλα γύρω από τον ιερέα και άκουσε κατάπληκτος από την κοπέλα να λέει το όνομά της. Την κοινώνησε, αλλά μετά έμεινε ακίνητος. Ο παρακείμενος λειτουργός του ιερέως, το όνομα του οποίου δεν έγραψα στις σημειώσεις μου, τον βοήθησε να μπει μέσα και συνέχισε εκείνος τη Θεία Λειτουργία. Από το φόβο, την έκπληξη και το δέος μπορώ να πω για όσα συνέβησαν, το χέρι του Παπαζαρία κοκάλωσε. Με πολλή βία αλλά και με πολλή προσοχή άνοιξαν τα δάκτυλα του ιερέως και άφησε το Άγιο Ποτήριο μετά το διευχόν και μετά το μοίρασμα του Αγίου Αντιδώρου. Πιστεύω πως κατά Θεία Οικονομία κόλλησε το χέρι του ιερέως για να μην χυθεί η Θεία Κοινωνία από την τρομάρα και την έκπληξή του. Το αξιοθαύμαστο αυτό γεγονός της Θείας Ελάμψεως και Ακτινοβολίας, το ίδιο και ο συνεφημέριος του. Γι' αυτό αμέσως και χωρίς χρονοτριβή τον βοήθησε. Αλλά και το εκκλησίασμα, ακούγοντας τη Γιαννούλα να λέει το όνομά της, άρχισε να φωνάζει «Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον». Το συζητούσα τις προάλλες με ένα γέροντα μοναχό και μου είπε ότι το είδε γραμμένο το ίδιο αυτό γεγονός που σας ανέφερα και μάλιστα ότι στις εμφανίσεις της Θεοτόκου προς τη Γιαννούλα της εδόθησαν 3 εντολές, τις οποίες έπρεπε να πει στους χωριανούς της. Πρώτον, να νηστεύουν Τετάρτες και Παρασκευές και Σαρακοστές. Δεύτερον, να διορθώσουν τη ζωή τους, αποφεύγοντας τις ανηθικότητες, τη γύμνια και τις επακόλουθες αγγικές πτώσεις. Και τρίτον, να μετανοήσουν, να εξομολογηθούν για να μην τιμωρηθούν σκληρά, όπως το 1932. Οι χωρικοί τρομοκρατήθηκαν, γιατί όντως το 1932 έγινε μεγάλος σεισμός, από τον οποίο καταστράφηκε ολόκληρο το χωριό και καταπλακώθηκαν τότε περίπου 200 άνθρωποι, τους οποίους ανέσυραν από τα ερείπια νεκρούς. Πράγματι λοιπόν, άλλαξε η ζωή όλων των χωρικών της Ιερισσού, αλλά μόνο για λίγους μήνες. Ύστερα, γρήγορα τα ξέχασαν όλα. Άραγε πόσο μεγάλη θα πρέπει να είναι η τιμωρία όλων μας, όταν την Ορθόδοξη Ελλάδα μας, δυστυχώς στις ημέρες μας, την καταντήσαμε χειρότερη από τα Σόδομα και τα Γόμορα. Η αληθινή αυτή ιστορία ελέγχθη κυρίως για το τι συνέβη στον Παπαζαρία, όταν θέλησε να κοινωνήσει αυτή την ψυχούλα, την κοπελίτσα, τη Γιαννούλα, και για το θαύμα της λύσεως της βομάρας της. Το θαύμα αυτό συνέβη το 1958 στην Ιερισσό.